Είμαστε εδώ στο Σινεμάριαν. Θα κάνουμε παράσταση την Παρασκευή. Δημήτρης Χαζαρίδης και κύριοι. Και ήρθε και ο Σπύρος ο Φράγκος στην παρέα μας. Και μέσα έχει κόσμο. Ο κόσμος αυτός περιμένει το stand-up, είναι ξεκάθαρο. Εδώ η κυρία βλέπετε με τι πάθος σχολιάζει τα τεκτενόμενα του stand-up. Ξέρεις τι ακριβώς λέει. Πρέπει να τη μου βγάζει βίντεο αντί να μπει μέσα να παίξει, που τον περιμένουμε εδώ και ώρες. Το Καλογερόπουλο, εσένα περιμένουν. Α, ναι, σίγουρα, σίγουρα, είναι σίγουρο. Εδώ βλέπουμε δύο κυρίες, βλέπουμε μια κολόνα στη μέση, ένας τύπος που πίνει μπύρα. Πάμε κι εμείς μέσα στα ενδότερα να κάνουμε ένα tour του χώρου, να δείτε που παίζουμε. Είμαστε μέσα στο χώρο, έχουμε το μπαρ εδώ πέρα, εξαιρετικό, 2 άτομα στο μπαρ. Έχουμε ένα πολύ ωραίο ψυγείο, βιβλία, φωτογραφίες. Και τώρα μπαίνουμε στο χώρο. Έχει καρέκλες, όπως βλέπετε, έχει καρέκλες. Είναι για να κάθεσαι, δεν θα είμαστε όρθιοι. Έχει πάτωμα, φοβερό πάτωμα εδώ, δηλαδή βλέπεις το πόδι ότι δεν βουλιάζει. Ο Χαζαρίδης δεν πάθαινε τίποτα, ατόφιος, άθικτος. Έχει και ταβάνι. Έχει και φώτα. Και φώτα, δείτε εδώ την αντανάκλαση του φωτός. Σινεμάριαν, κυρίες και κύριοι, Σινεμάριαν. Πού σας φέρνουν? Σινεμάριαν, έρχονται οι τάδε. Πότε? Παρασκευή 20 Μαΐου. 9.30 ώρα. 7 € είσοδος με μπύρα ή κρασί. Ολέ. Σινεμάριαν, μια υπέροχη αίθουσα προβολών, όχι προσβολών. Φτιάχνετε μόνος. Τελείως. Thumbs up. Thumbs up.